Η τεχνολογία AI έχει καταφέρει εντυπωσιακά πράγματα ως τώρα, όμως χρειάζεται μεγάλο όγκο δεδομένων προκειμένου να τα πετύχει. Μια νέα έρευνα, ωστόσο, δείχνει ότι η χρήση των αρχιτεκτονικών αρχών του εγκεφάλου μπορεί να βοηθήσει την τεχνητή νοημοσύνη να πλησιάσει την οπτική μας ικανότητα. Το Deep Learning βασίζεται στη θεωρία ότι όσο περισσότερα δεδομένα χρησιμοποιούμε σε έναν αλγόριθμο, τόσο καλύτερα μαθαίνει. Όμως η συλλογή όλων αυτών των δεδομένων και η επένδυση σε υπολογιστικούς πόρους είναι ένα σημαντικό εμπόδιο, ειδικά για ακαδημαϊκά εργαστήρια με λιγότερους πόρους. Για να αναστρέψουν αυτό το γεγονός, δύο επιστήμονες θέλησαν να εξετάσουν αν θα μπορούσαν να σχεδιάσουν μια τεχνητή νοημοσύνη που θα μπορούσε να μάθει από λίγα δεδομένα. Για να το πετύχουν αυτό, δανείστηκαν αρχές από τον τρόπο που πιστεύετε ότι λειτουργεί ο εγκέφαλος για να μάθει. Η ικανότητα του εγκεφάλου να μαθαίνει τόσο γρήγορα εξαρτάται από την ικανότητά του να χρησιμοποιεί προηγούμενες γνώσεις για την κατανόηση νέων ενιών. Οι ερευνητές αποφάσισαν να δοκιμάσουν και να αναδημιουργήσουν αυτή την ικανότητα για να βοηθήσουν την τεχνητή νοημοσύνη να μάθει γρήγορα από προηγούμενες κατηγορίες εικόνων. Πρώτα, εκπαίδευσαν το AI σε 2,5 εκατομμύρια εικόνες σε 2.000 διαφορετικές κατηγορίες από το δημοφιλές σύνολο δεδομένων ImageNet. Στη συνέχεια, χρησιμοποίησαν αυτά τα διαφορετικά σύνολα δυνατοτήτων για να εκπαιδεύσουν το AI ώστε να μάθει νέες έννοιες με βάση 2, 4, 8, 16, 32, 64 και 128 παραδείγματα. Διαπιστώθηκε ότι η τεχνητή νοημοσύνη που χρησιμοποίησε τα νεολογικά χαρακτηριστικά με λιγότερα παραδείγματα απέδωσε πολύ καλύτερα. Όπως σημειώνουν οι ερευνητές, το ανθρώπινο οπτικό σύστημα εξακολουθεί να είναι το χρυσό πρότυπο για την κατανόηση του κόσμου γύρω μας. Ο δανεισμός των αρχών σχεδιασμού του μπορεί να αποδειχθεί επικερδής κατεύθυνση για μελλοντική έρευνα.